Το δεύτερο κομμάτι, το σημαντικό φυσικά, είναι ότι με τη δημιουργία της ΠΟΑΗ, όπως θα σας εξηγήσω και οι μυροκαλλιεργητές μας, αναβαθμίζεται σε μεγάλο βαθμό η ποιότητα των μυτιών μας, έτσι κι αλλιώς είναι γνωστά και από την ποιότητα, αλλά αυτή τη στιγμή του δίνεται η δυνατότητα σαν εκτροφή να ανεβάσουμε κι άλλο την ποιότητά τους και αυτό έχει σχέση με το μέγεθος. Όπως φαίνεται ειδικά και από κάποιες μετρήσεις που γίνονται, θα σας αναφέρει και η κυρία Φουλαρίδου, τα δείγματα εκεί που έχουμε είναι εξαιρετικά. Επομένως, η καλλιέργεια, η μυδοκαλλιέργεια στην περιοχή μας παίρνει καθαρό όνομα Μαντριγιάννου με την πρώτη ΠΟΑΗ που δημιουργήθηκε. Και όπως σας ανέφερε ο κύριος Τσιμίτσης, αυτό που προσπάθησε η πολιτική ηγεσία και κατάφερε ήταν η ΠΟΑΗ μας να μείνει ανεξάρτητη, γιατί είχε γίνει μια πολύ μεγάλη δουλειά από την δεύτερη αρχή που συνεχίστηκε και με τη σημερινή, έτσι ώστε, όπως δυστυχώς καμιά φορά συμβαίνει στα ελληνικά δεδομένα, να μην χαθεί. Και φτάσαμε σήμερα να μπορούμε να μιλάμε ότι είναι η πρώτη ΠΟΑΗ που πήρε τον δρόμο των υπογραφών.